Υπάρχουν στιγμές, ειδικά τις γιορτές, που νιώθω πως όλος ο κόσμος γύρω μου απαιτεί να είμαι χαρούμενος, φωτεινός, γεμάτος αγάπη. Σαν να υπάρχει μια άγραφη υποχρέωση εφορίας. Κι όμως, μέσα μου κάτι δεν ταιριάζει, μια δυσαρμονία. Τα φώτα ανάβουν, τα τραγούδια παίζουν, οι δρόμοι γεμίζουν στολίδια. Αλλά τι γίνεται όταν όλα αυτά δεν φτάνουν μέχρι την ψυχή? Όταν παρά τη φασαρία και τη γιορτινή εικόνα, μέσα μου υπάρχει ένας βουβός πόνος, μια μοναξιά ή ένα βάρος που δεν λέει να φύγει? Αν το έχεις νιώσει, θέλω να σου πω κάτι ξεκάθαρα. Δεν είσαι μόνος, δεν είσαι μόνη. Πολλοί άνθρωποι περνούν τις γιορτές με θλίψη ή δυσφορία. Ειδικά όσοι έχουν χωρίσει πρόσφατα, όσοι είναι σε σχέσεις αλλά νιώθουν συναισθηματικά απόμακροι ή όσοι κουβαλούν παλιές πληγές. Εκεί γεννιέται μια εσωτερική σύγκρουση, σαν ένας μικρός σεισμός μέσα μας. Από τη μία πρέπει να χαίρομαι, από την άλλη απλώς δεν μπορώ. Το περιβάλλον παίζει τεράστιο ρόλο. Τα έντονα φώτα, οι θόρυβοι, τα γέλια, οι μυρωδιές, οι συγκεντρώσεις, όλα αυτά δεν είναι πάντα αθώα. Το νευρικό μας σύστημα μπορεί να υπερφορτωθεί, ειδικά αν υπάρχουν τραυματικές αναμνήσεις από το παρελθόν. Κάτι που για τους άλλους είναι χαρά, για εμάς μπορεί να λειτουργεί σαν πυροδότηση άγχους, φόβου ή θλίψης. Και μετά έρχονται οι αλλαγές στη ρουτίνα. Οι μέρες μικραίνουν, τα ωράρια αλλάζουν, οι συνήθειες διαλύονται. Και όταν χάνεται η σταθερότητα, χάνεται και ένα κομμάτι της συναισθηματικής μας ισορροπίας. Γινόμαστε πιο ευάλωτοι, πιο ευαίσθητοι. Τα λαμπερά φώτα των δέντρων δεν φτάνουν για να φωτίσουν το σκοτάδι που ίσως κουβαλάμε μέσα μας. Το χειρότερο όμως είναι η πίεση. Αυτή η σιωπηλή κοινωνική απέτηση να είμαστε χαρούμενοι. Αν μέσα σου βράζει θλίψη ή άγχος, αυτή η υποχρεωτική εφορία σε κάνει να νιώθεις ακόμα πιο άσχημα. Σαν να κρίνεσαι επειδή δεν απολαμβάνεις τη γιορτή. Κι έτσι γεννιούνται ενοχές, μοναξιά, απομόνωση. Οι γιορτές φέρνουν στην επιφάνεια και κάτι βαθύτερο. Την ανάγκη για ασφάλεια και σύνδεση. Όταν νιώθουμε μόνοι ή πληγωμένοι, αναζητάμε ασυνείδητα κάποιον να μας κρατήσει. Αν αυτό το καταφύγιο λείπει, είτε λόγω χωρισμού, είτε λόγω συναισθηματικής απόστασης, ο πόνος γίνεται εντονότερος. Και τότε έρχεται η σύγκρουση. Εξωτερικά να συμμετέχω, εσωτερικά να καταραίω. Να βλέπω χαρούμενες οικογένειες και ζευγάρια, ενώ εγώ πενθώ κάτι που χάθηκε ή κάτι που δεν υπήρξε ποτέ όπως το ήθελα. Και να αναρωτιέμαι, γιατί εγώ δεν μπορώ να χαρώ? Θέλω να το πω καθαρά. Το να πονάς δεν σημαίνει ότι αποτυγχάνεις. Σημαίνει ότι είσαι άνθρωπος. Η ευαλωτότητα δεν είναι αδυναμία. Είναι δύναμη. Είναι το θάρρος να πεις «δεν είμαι καλά». Να αφήσεις τα δάκρυα να βγουν. Να παραδεχτείς ότι αυτές οι μέρες σε δυσκολεύουν. Εκεί γεννιέται η αληθινή σύνδεση. Πρώτα με τον εαυτό σου και μετά με τους άλλους. Η αυτοφροντίδα δεν είναι πολυτέλεια. Είναι ευθύνη και πράξη αγάπης. Μικρά πράγματα. Να απομακρυνθείς από ανθρώπους που σε βαραίνουν. Να μείνεις λίγο μόνος στη σιωπή. Να βγεις στη φύση. Να περπατήσεις. Να ξεκουραστείς. Να μιλήσεις στον εαυτό σου πιο γλυκά. Να αντικαταστήσεις το «πρέπει να χαρώ» με ένα «σε βλέπω», «σε ακούω», «σε καταλαβαίνω» και να πεις με το χέρι στην καρδιά «ό,τι κι αν νιώθω θα είμαι εδώ για μένα και θα με φροντίσω». Αυτό για μένα είναι το αληθινό φως των γιορτών. Όχι τα στολίδια, αλλά η ειλικρίνεια
με τον εαυτό μας.